Γιώργο Χονδροκοστόπουλο και διατηρώ γραφείο ευρέσεως εργασίας με την επωνυμία Άττικα στο σταθμό του μετρό Αττικής. Από την αρχαία Ελλάδα, η οικιακή βοηθός είχε θέση στα σπίτια των αρχαίων Ελλήνων. Πόσο μάλλον σήμερα, όπου η σύγχρονη εποχή επιτάσσει να εργαζόμαστε αρκετές ώρες για να ανταπεξέλθουμε στις υποχρεώσεις μας. Έτσι, πολλές φορές η ανάγκη για μια κυρία εσωτερική να φροντίζει τα αγαπημένα μας πρόσωπα είναι επιτακτική. Αυτή ακριβώς είναι η δουλειά μου. Διαλέγω σωστούς ανθρώπους για να φροντίζουν τα αγαπημένα μας πρόσωπα. Το γραφείο μου ειδικεύεται στην επιλογή προσωπικού για το σπίτι. Μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μου για οποιαδήποτε απορία και να σας εξυπηρετήσω με τον καλύτερο τρόπο. Ευχαριστώ πολύ.